Χαίρετε. Οπαλάκια. Λοιπόν, πάμε να σας πω τις εντυπώσεις μου από το αυτοκίνητο που μόλις είδατε. 2000 μοντέλο, Defenderάκι, πετρέλαιο, 2,5, δουλεύει πολύ ωραία. Έχει σταθεί το μοτοράκι του, έχει 152.000 χιλιόμετρα. Έχει πίσω θέσεις εδώ, μονοκόμματο κάθισμα πίσω. Εδώ έχει 3 θέσεις μπροστά και έχει και αυτό το στη μέση εδώ, αυτό που γυρνάει και γίνεται διθέσιο μπροστά. Πάμε να το οδηγήσουμε. Λοιπόν, το τιμόνι εδώ, όπως καταλαβαίνετε, δεν ρυθμίζει πάνω κάτω. Η θέση οδήγηση είναι τέρμα αριστερά, κουμπάς πόρτα. Πολύ hardcore, πολύ ωραίο. Λοιπόν, να σας το δείξω λίγο μέσα. Βλέπετε πως είναι. Καλά που να δείτε. Δεν φαίνεται και καλά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το οδηγήσουμε λοιπόν. Πρώτη. Η πρώτη είναι, βασικά το σασμάν είναι αρκετά κοντά στο... Δηλαδή η κίνηση από το σασμάν στο τιμόνι είναι αρκετά κοντά. Αλλά εδώ συνοχλεί στο πόδι το χειρόφρενο όταν είναι δεμένο. Ακουμπάει στο χειρόφρενο, βγαίνουμε το χειρόφρενο λοιπόν. Το χειρόφρενο είναι συντεριά, σωστή, είναι τραβάς χειρόφρενο. Το ακούσατε? Είναι ωραία κίνηση, καταλαβαίνεις ότι το αμάξι είναι μιας άλλης εποχής. Ωραία, έχουμε βάλει και καλοφεράκι. Να στερεώσω το κινητό λίγο καλύτερα για να μην μας φύγει. Ωραία. Πάμε εδώ μέσα. Πάμε εκεί. Ωραίο βιντεάκι δεν θα δείτε σήμερα. Δεν έχω που να στερεώσω το κινητό. Σκέφτηκα ένα κουμπάκι για να δούμε αν θα δουλέψει. Ωραία. Καλά, έχω κάνει πατέντα τώρα φοβερή. Λοιπόν, φύγαμε. Έχω βάλει τον αναπτήρα σε ένα σημείο που έχει εδώ μια θήκη. Ξεκινήσαμε τώρα πρώτη, σανιφορικό κομμάτι, δευτέρα. Στροφόμετρο δεν έχουμε, ανοίγουμε και λίγο το παραθυράκι. Έτσι, αυτά είναι. Ωραίο πράγμα. Και πάμε. Τρίτη, ανηφόρα. Αλλαγή Δευτέρα. Ωραία. Τώρα θα την ανεβούμε την ανηφόρα. Ωραία. Είναι ωραίο πραγματάκι. Άμα έχει σκληρό, έτσι, άμα έχει σκληρό terrain, δύσκολο terrain, το νιώθεις, παιδί μου, ότι σου δίνει σου δίνει έτσι την ευκολία, την δυνατότητα να το χώσεις παντού μέσα. Δεν το λυπάσαι αυτό το αμάξι όταν το βγάζει.
και έχει και ωραία ροπούλα. Τώρα πάμε με 40 χιλιόμετρα. Πριν το οδηγούσα γύρω στα 80. Μέχρι τα 80-90 εκεί δεν έχεις πολλούς κραδασμούς και δεν έχεις και πολύ έτσι σαν να οδηγάς τρακτέρ ένα πράγμα. Είσαι κυριλέ. Βάζεις και το χέρι έτσι εδώ πέρα και πας. Δεν είναι σωστό αυτό, πάντα κρατάμε την πόλη με δύο χέρια. Χαίρεσαι να το οδηγάς αυτό το αμάξι, γιατί έχει αυτές τις μικρές δυσκολίες που σε κάνει engage, ρε παιδί μου, σε κάνει να νιώθεις ότι το οδηγάς εσύ. Το τιμόνι του είναι χοντρό και δερμάτινο. Τα υπόλοιπα εδώ που ακουμπάς είναι πλαστικό σκληρό, δηλαδή πολύ πλαστικό, έτσι, το σωστό το πλαστικό. Έχουμε και αναπτήρα εδώ πέρα για τσιγαράκι. Θα μ' άρεσε λίγο καλύτερα αν είχε ηλεκτρικά παράθυρα, αλλά δεν πειράζει. Κόρνα σωστή, αλάρμ. Είναι πολύ διασκεδαστικό αυτοκινητάκι, γιατί νιώθεις την ατμόσφαιρα από το περιβάλλον εδώ μέσα στην καμπίνα, τις μεγάλες επιφάνειες των τζαμιών, παμπρίζ και παράθυρα εκεί πίσω. Είσαι ένα με το εξωτερικό περιβάλλον. Δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά. Το φρένο θέλει λίγο συνήθεια, δεν είναι ό,τι πιο άμεσο. Θέλει λίγο να το συνηθίσεις, λίγο προσαρμογή. Το τιμόνι του θα μπορούσε να είναι και χειρότερο, είναι αρκετά καλό. Δηλαδή δεν είναι καρτ, αλλά εντάξει, είναι μια χαρά για το μέγιστο αυτοκίνητο. Αυτά λοιπόν, 2023, αυτό είναι νομίζω το πρώτο βιντεάκι που κάνουμε αυτό το αμάξι. Αυτό το αμάξι το έχουμε 3 χρόνια. Το έχουμε 2 χρόνια σίγουρα. Ωραία, πολύ αγαπημένο αυτοκίνητο. Το παρκάρεις και χέρι να το κοιτάς, είναι πανέμορφο, είναι ωραίο και δεν φοβάσαι. Είναι εδώ κάτι λασπουριές εδώ, κοιτάξτε το, να σας δείξω. Θες να στρίψεις εδώ δεξιά, να το βάλεις μέσα, να κολλήσεις, δηλαδή είναι αυτή η φάση με αυτό το αυτοκίνητο. Σε προδιαθέτει να κυνηγήσεις την περιπέτεια. Αυτά λοιπόν. Το επόμενο βιντεάκι με αυτό το αυτοκίνητο θα είναι με τον φίλο μου τον Γιάννη που είδατε σε ένα προηγούμενο βιντεάκι. Του έχω τάξει να το οδηγήσει και τώρα την πρωτοχρονιά που θα έρθει θα το κάνουμε βολτίτσα. Μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε σύντομα. Defender.